Στα δύο προηγούμενα επεισόδια της σειράς αυτής, διανύσαμε την περίοδο της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας που ξεκινά με την ίδρυσή της το 330 και φτάνει έως την τελική πτώση του Βυζαντίου κατά την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς το 1453. Η μακρά ιστορία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας με διάρκεια 11 αιώνων ολοκληρώνεται με το τέλος των Μεσαιωνικών χρόνων. Η περίοδος της Οθωμανικής κυριαρχίας ξεκινά επίσημα με την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453 και θα διαρκέσει ως την οριστική κατάλυσή της πολύ αργότερα το 1922. Η εξάπλωση των Οθωμανών στον ελλαδικό χώρο πραγματοποιείται σταδιακά και προοδευτικά κατακτούν όλη την έκταση της σημερινής Ελλάδας εκτός των Ιωνίων νήσων λόγω της διακυβέρνησής τους από το Βασίλειο της Βενετίας. 5 χρόνια αργότερα, το 1458 οι Οθωμανοί καταλαμβάνουν την Αθήνα. Η Πελοπόννησος θα αντέξει μέχρι το 1460, ενώ οι Βενετοί και οι Γενουάτες θα παραμείνουν σε μερικά από τα νησιά του Αιγαίου, αλλά από το 1500 το μεγαλύτερο τμήμα των πεδιάδων και των νησιών του ελληνικού χώρου θα πέσουν στα χέρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το 1461 η Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας θα περιέλθει και αυτή στην εξουσία των Οθωμανών, ενώ την ίδια χρονιά καταλαμβάνονται και τα τελευταία υπολείμματα του δεσποτάτου της Υπήρου. Τα βουνά της Ελλάδας σε ένα μεγάλο μέρος θα παραμείνουν άθικτα και θα αποτελέσουν καταφύγιο για τους Έλληνες που αναζητούν απομόνωση από την ξένη κυριαρχία. Μετά την πτώση της Κωνσταντινούπολης αρχίζει πλέον η περίοδος της Οθωμανικής κυριαρχίας στον ελληνικό και ευρύτερα στον βαλκανικό και το χώρο της Ανατολικής Μεσογείου. Το 1460 πέφτει το δεσποτάτο του Μυστρά. Ένα χρόνο αργότερα καταρρέει και το τελευταίο βυζαντινό κράτος, η Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας, η οποία καταλαμβάνεται πάλι από τους Τούρκους, και έτσι πλέον τα ανεξάρτητα ελληνικά κρατήδια χάνουν την ανεξαρτησία τους και σιγά σιγά καταλαμβάνονται και οι βενετικές κτήσεις ή οι λατινικές κτήσεις στον ελληνικό χώρο, και μετά από μερικές δεκαετίες, με απότατο όριο το 1669 που πέφτει και η Κρήτη, όλος ο ελληνικός χώρος πλέον, πλην των Επτανήσων, εντάσσεται στην Οθωμανική κυριαρχία. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ο Σουλτάνος κατέχει το ύπατο αξίωμα στην κορυφή της κυβέρνησης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και αν και θεωρείται απόλυτος μονάρχης, δεσμεύεται από την παράδοση και άλλες κοινωνικές συμβάσεις της εποχής, κυρίως θρησκευτικού χαρακτήρα. Το Κοράνι αποτελεί τον κύριο περιορισμό για την απόλυτη εξουσία του Σουλτάνου, λειτουργώντας με αυτόν τον τρόπο ως ιδιότυπο σύνταγμα. Η Οθωμανική διοίκηση των επαρχιών εφαρμόζεται από τους τοπικούς διαχειριστές και οι τοπικοί διαχειριστές στις επαρχίες κατέχουν στρατιωτικό και οικονομικό ρόλο, άλλοτε ως αντιπρόσωποι και άλλοτε ως εισπράκτορες του φόρου. Αρχικά οι Οθωμανοί εφαρμόζουν το σύστημα των Μιλέτ, διαχωρίζοντας τους λαούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με βάση την θρησκεία. Εν συνεχεία χωρίζουν την Ελλάδα σε 6 κομμάτια σατζάκια με κυβερνήτη τον Σατζάκ Μπέι που λογοδοτεί μόνο στον Σουλτάνο. Στους πρώτους αιώνες της Οθωμανικής κυριαρχίας η Οθωμανική διοίκηση ασκείται από κατά τόπους διορισμένους κυβερνήτες, πασάδες δηλαδή κτλ. Οι βοεβόδες, ανάλογα κατά περίπτωση άλλαζε ο τίτλος, αλλά ουσιαστικά ήταν διορισμένοι από τον Σουλτάνο ή από τον χώρο των ανακτόρων, αν θέλετε. Ένα σημαντικό θέμα που αφορά την εξέλιξη του υπόδουλου ελληνισμού επί τουρκοκρατίας έχει σχέση με το καθεστώς της Εκκλησίας. Ήδη από τις πρώτες μέρες μετά την άλωση, ο Μωάμεθ επιδίωξε να ανασυστήσει το Πατριαρχείο και τους θεσμούς των Επισκόπων και των Μητροπολιτών, διότι θέλησε να το αξιοποιήσει και όχι μόνο προκειμένου για τους Έλληνες αλλά και τις άλλες υπόδουλες εθνότητες ως παράγοντα ελέγχου της κατά περίπτωση εθνότητας μέσω του θρησκευτικού της ηγέτη. Έχουμε δηλαδή το μιλέτη των Ρουμ, των Ελλήνων χριστιανών, όπως έχουμε αντίστοιχα των Αρμενίων. Οι Εβραίοι αποτελούν μια άλλη θρησκευτική κοινότητα, αλλά ο εκάστοτε αρχηγός αυτής της συγκεκριμένης κοινότητας είναι ο εκπρόσωπος του συνόλου της κοινότητας της θρησκευτικής προς τον Σουλτάνο.
οικονομική κατάσταση των κατεκτημένων περιοχών που περιλαμβάνουν συμπαγείς ελληνικούς πληθυσμούς υποβαθμίζονται αισθητά και προοδευτικά κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής κυριαρχίας. Η φορολογία της Οθωμανικής διοίκησης είναι βαριά και οι Οθωμανοί απαιτούν από κάθε χριστιανική οικογένεια ένα αρσενικό παιδί από τα 5 να οδηγείται μακριά από την οικογένεια, ώστε να ενταχθεί στο σώμα των γενιτσάρων προς στρατιωτική εκπαίδευση στο στρατό του Σουλτάνου. Λόγω της βαριάς φορολογίας επί του χριστιανικού πληθυσμού, πολλοί Έλληνες αναγκάζονται να στραφούν σε καλλιέργειες για να εξασφαλίσουν την αυτάρκειά τους, ενώ σε προηγούμενες εποχές η ελληνική επικράτεια ήταν κυρίως αστικοποιημένη με καλά ανεπτυγμένη οικονομία. Το έτος 1600, οι Οθωμανοί επιβάλλουν στρατιωτική δίκηση σε τμήματα του ελληνικού χώρου, όπου προβάλλεται αντίσταση ή συντελούνται τοπικές εξεγέρσεις, επιταχύνοντας έτσι την μείωση του ντόπιου πληθυσμού. Τα προγενέστερα φέουδα που αποδίδονται απευθείας από τον Σουλτάνο παίρνουν δικαίωμα κληρονομικότητας σε εδάφη τους, γνωστά και ως τσιφλίκια που μπορούν να πουληθούν ή να μεταβιβαστούν σε κληρονόμους. Οι αγρότες που αποτελούν τον κύριο όγκο του πληθυσμού θα βιώσουν μαζί με την ανελευθερία και την οικονομική εξαθλίωση. Όμως, οι εκούσια υποταγμένοι αγρότες θα διατηρήσουν το δικαίωμα της ιδιοκτησίας και της κυριαρχίας τους πάνω στην γη τους. Το Οθωμανικό κράτος έχει θεοκρατικό χαρακτήρα και οι νόμοι των υπηκόων βασίζονται στον Ισλαμικό νόμο. Οι χριστιανοί και οι Εβραίοι ως μη μουσουλμάνοι βρίσκονται σε δεύτερη θέση και αυτό έχει άμεσες συνέπειες στην καθημερινή του ζωή και αυστηρά διαχωρισμένοι από τους μουσουλμάνους, ζουν σε ξεχωριστές συνοικίες και απαγορεύεται να αναμειγνύονται με την μουσουλμανική κοινωνία. Μέχρι τα μέσα του 18ου αιώνα, οι μη μουσουλμάνοι θα υποστούν ένα πλήθος περιορισμών στις καθημερινές τους ελευθερίες, στην άσκηση του επαγγέλματος έως την εμφάνιση και την συμπεριφορά τους. Για να είναι εμφανές ποιος ανήκει στην κυρίαρχη ομάδα, επιβάλλεται διαφορετική ενδυμασία σε κάθε θρησκευτική κοινότητα. Στους μη μουσουλμάνους απαγορεύεται να μοιάζουν μουσουλμάνοι και η ενδυμασία τους πρέπει να αποτελείται από υλικά δεύτερης ποιότητας. Περιορισμοί θα εφαρμοστούν και στα δικαιώματα μετακίνησης των μη μουσουλμάνων σε ό,τι αφορά την κυκλοφορία σε άλογα ή καμήλες. Επίσης, απαγορεύονται οι δημόσιες θρησκευτικές εκδηλώσεις και οι καμπανοκρουσίες. Την Οθωμανική δίκηση ενισχύουν πολύ κατασταλτικοί νόμοι και ενίοτε διαπράττονται σφαγές κατά του άμαχου πληθυσμού. Επίσης, σε περίπτωση δικαιοπραξίας, ο λόγος των Ελλήνων στο δικαστήριο δεν μετρά ενάντια στον λόγο των Οθωμανών. Ο εξισλαμισμός, γνωστός και ως εκτουρκισμός ή τούρκεμα, αποτελεί σημαντικό γεγονός που πραγματοποιείται κατά την περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας, όπου χριστιανοί αλλάζουν το θρήσκευμά τους σε μουσουλμανικό. Στην διάρκεια της Οθωμανικής κυριαρχίας πραγματοποιείται εξισλαμισμός μεγάλων τμήματων του πληθυσμού σε διάφορα μέρη της Ελλάδας και της Μικράς Ασίας, γεγονός που θα φέρει κρισιμότατες πολιτισμικές, δημογραφικές και οικονομικές αλλαγές. Μαζικοί εξισλαμισμοί γίνονται με παραδειγματικό τρόπο μετά από αποτυχημένες εξεγέρσεις ή επαναστάσεις, πολλές φορές από εξαναγκασμό αιχμαλώτων και άλλες με παιδομάζωμα. Σε κάποιες περιπτώσεις μάλιστα σημειώνεται μαζικός εξισλαμισμός ολόκληρων χωριών με μία απλή τελετή από τον Χότζα. Παρότι υπάρχει ανάγκη για ύπαρξη μη μουσουλμάνων ώστε από αυτούς να εισπράττει φόρους στο κράτος, πολλοί χριστιανοί αλλάζουν θρήσκευμα μόνο επιφανειακά και παραμένουν κρυπτοχριστιανοί, άλλοτε με κίνητρο την αποφυγή διώξεων και άλλοτε για την αποφυγή της βαριάς φορολογίας. Οι περισσότεροι εξισλαμισμοί σημειώνονται στα μεγάλα αστικά κέντρα, όπως για παράδειγμα η Κωνσταντινούπολη, με αποτέλεσμα οι περιοχές αυτές να αποκτήσουν σε σύντομο διάστημα μουσουλμανική δημογραφική πλειονότητα. Σύμφωνα με το επίσημο δίκαιο, κατά τους πρώτους αιώνες της Οθωμανικής κυριαρχίας δεν επιτρέπεται ίδρυση και κατασκευή μη Ισλαμικών ναών και τεμένων σε χωριά και σημαντικούς οικισμούς. Επιτρέπεται η επισκευή λατρευτικών κτισμάτων που υπήρχαν πριν από την κατάκτηση, ενώ μπορούν να επισκευάζονται κατεστραμμένοι ναοί χωρίς να γίνονται μεγαλύτεροι και με την χρήση ίδιων υλικών. Ο βαθμός ανοχής είναι σχετικός ανάλογα με τις εκάστοτε και κατά τόπους αρχές, όπως για παράδειγμα οι άδειες για επισκευές να δίνονται γραπτός, ενώ οι άδειες για κατασκευή νέων κτισμάτων δίνονται από τις τοπικές αρχές μόνο προφορικός.
Όμως, θα πρέπει στο σημείο αυτό να διευκρινίσουμε πως η υψηλή πύλη θα επιτρέψει την μερική ή και ολοκληρωτική εξαίρεση στους παραπάνω κανόνες σε περιοχές που διατηρούν ανεπτυγμένο εμπόριο με εύπορους Έλληνες, όπως η Κωνσταντινούπολη, περιοχές της Πελοποννήσου, η Θεσσαλονίκη, κάποια νησιά των Κυκλάδων και ηχείως λόγω του ανεπτυγμένου εμπορίου της μαστίχας, του μεταξιού και των εσπεριδοειδών. Οι Οθωμανοί είχαν ως δέλεαρ μάλλον, τους παραχωρούσαν την δυνατότητα, εφόσον παραδίδονταν ειρηνικά, να διατηρήσουν τη θρησκευτική τους ταυτότητα και ένα προνόμιο κοινοτικής αυτοδιοίκησης. Αυτό βέβαια συνέβη ουσιαστικά στα χαρτιά, τόσο ουδέτερα και δημοκρατικά θα μπορούσε να πει κανείς. Η θετική πλευρά είναι ότι η κοινοτική αυτοδιοίκηση και κυρίως στις πιο απομονωμένες περιοχές του ελληνικού χώρου επί Οθωμανικής κατοχής βοήθησε στη συνέχιση της παρουσίας τους και της συνέχειάς τους, παράλληλα και με άλλα φαινόμενα. Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε το φαινόμενο των νεομαρτύρων, για παράδειγμα, οι οποίοι διακατεχόμενοι από θρησκευτικό ζήλο εναντιώνονταν στην Οθωμανική καταπίεση, πολλές φορές αρνούμενοι να αλλαξοπιστήσουν όταν πιεζόντουσαν από τους Τούρκους και καθιστάμενοι μέσω του μαρτυρίου τους παραδείγματα προς μίμηση και επιβίωση των υπόλοιπων Ελλήνων. Γι' αυτό και έχουμε και πολλούς τοπικούς νεομάρτυρες αυτή την περίοδο σε όλη την έκταση του τουρκοκρατούμενου ελληνικού χώρου, από την Ήπειρο μέχρι την Κύπρο, για παράδειγμα. Με την Κωνσταντινούπολη ως πρωτεύουσά της και τον έλεγχο των εδαφών γύρω από τη λεκάνη της Μεσογείου, η Οθωμανική Αυτοκρατορία βρίσκεται επί 3 αιώνες στο επίκεντρο των αλληλεπιδράσεων μεταξύ του Ανατολικού και του Δυτικού κόσμου. Τον 15ο και 16ο αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία εισέρχεται σε μια περίοδο έντονης εδαφικής επέκτασης. Υπό την ηγεσία μιας σειράς αφοσιωμένων και σε έναν βαθμό αποτελεσματικών σουλτάνων, η αυτοκρατορία θα γνωρίσει άνθηση κυρίως της οικονομίας λόγω του ελέγχου των μεγάλων χερσαίων εμπορικών δρόμων μεταξύ της Ευρώπης και της Ασίας. Στις αρχές του 16ου αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία θα επεκτείνει θεαματικά τα ανατολικά και νότια σύνορά της, εγκαθιδρύει την Οθωμανική κυριαρχία στην Αίγυπτο και θέτει ναυτική παρουσία στην Ερυθρά θάλασσα. Το 1521 καταλαμβάνει το Βελιγράδι και το 1526 επιβάλλει την τουρκική κυριαρχία στην επικράτεια της σημερινής Ουγγαρίας καθώς και σε άλλα δάφη της κεντρικής Ευρώπης. Πώς προέκυψε το Οθωμανικό κράτος όπως το ξέρουμε σήμερα, στην μέγιστη ακμή του? Οι Οθωμανοί, όπως είπα και νωρίτερα, εξαπλώθηκαν προς όλες τις κατευθύνσεις. Επί του Μωάμεθ του Πορθητή είχαν καταφέρει μάλιστα για ένα μικρό διάστημα, ενός έτους περίπου, να φτάσουν να αποβαστούν μέχρι και στην Ιταλία, στην περιοχή της Μπότας της Ιταλίας, και να λαιλατίσουν και να καταστρέψουν δυστυχώς τις ελληνικές κοινότητες που είχαν απομείνει σε εκείνη την περιοχή από τα τελευταία χρόνια του Βυζαντίου, πράγμα το οποίο αποτελεί και μια άγνωστη, αν θέλετε, εθνική τραγωδία, θα λέγαμε, για τον ελληνισμό της Διασποράς. Επί των διαδόχων του Μωάμεθ εξαπλώθηκαν στα Βόρεια Βαλκάνια, κατέλαβαν όλες τις βαλκανικές χώρες. Το 1522 καταλαμβάνεται η Ρόδος από τους Ιωαννίτες Ιππότες και εκδιώκονται οι Ιωαννίτες Ιππότες από τον ελληνικό χώρο. Το 1565 οι Οθωμανοί φτάνουν μέχρι τη Μάλτα. Χρησιμοποιούν κατά κόρον αυτή την περίοδο στόλους μουσουλμάνων πειρατών ως καταδρομικούς στόλους για εκφοβισμό και κατάληψη εδαφών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελούν οι αδερφοί Μπαρμπαρόσα, ο Χαριντίν κυρίως, αλλά όχι μόνο αυτός. Την εποχή αυτή, η Οθωμανική Αυτοκρατορία αναβαθμίζεται σε σημαντικό τμήμα της ευρωπαϊκής πολιτικής ζωής, ενώ η ισχύς της αυτοκρατορίας αρχίζει να αποτελεί συγκρίσιμο μέγεθος με εκείνη των μεγάλων δυνάμεων της εποχής. Επιπλέον, η Αυτοκρατορία ως κυρίαρχη ναυτική δύναμη ελέγχει πλέον μεγάλο και σημαντικό μέρος της Μεσογείου. Κατά το έτος 1566, η Αυτοκρατορία καταλαμβάνει περίπου 2,5 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα και επεκτείνεται σε 3 ηπείρους.
η έγκλη του Οθωμανικού κράτους είναι τόσο μεγάλη αυτή την εποχή με τις συνεχείς κατακτήσεις και ουσιαστικά η Οθωμανική Αυτοκρατορία γίνεται μια μεγάλη μεσογειακή δύναμη και επί έναν αιώνα περίπου, τον 16ο, συγκρούεται συνεχώς με τους Ισπανούς, οι οποίοι είναι η άλλη μεγάλη θαλάσσια δύναμη στην Μεσόγειο, από τη δυτική πλευρά βέβαια και η μεγαλύτερη χριστιανική δύναμη με ισχυρό στόλο, σε μια σειρά συγκρούσεων, στις οποίες εμπλέκεται βέβαια και η Βενετία που έχει παρουσία, όπως ξέρουμε, από την τη Σταυροφορία και εξής στον ελληνικό χώρο. Η Βενετία δυστυχώς συνθλίβεται, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει σε βάθος χρόνου με τις αποικίες, τις μεμονωμένες και τις απομονωμένες μεταξύ τους την Οθωμανική δύναμη, η οποία κατά περίπτωση χτυπάει μία συγκεκριμένη και την καταλαμβάνει. Και τελευταία το 1645 με 69, με τη μεγάλη πολιορκία, τη μακρά πολιορκία του Χάνδακα, καταλαμβάνεται και η Κρήτη, η τελευταία μεγάλη βενετική αποικία στον ελληνικό χώρο, και επομένουν υπό βενετική κυριαρχία μόνο τα Ιόνια νησιά, τα Επτάνησα, από τα Κύθυρα μέχρι και την Κέρκυρα, τα οποία ουσιαστικά αποτέλεσαν, όπως ξέρουμε, και την σημαντικότερη κοιτίδα της διάσωσης του κρητικού πολιτισμού με τον επικοινωνιακό πολιτισμό και συμβάλλουν μεταξύ άλλων σημείων και χώρων του παροικιακού ελληνισμού στην αναγέννηση, την πνευματική αναγέννηση των Ελλήνων στην ύστερη τουρκοκρατία. Κατά το δεύτερο μισό του 16ου αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία βιώνει αυξανόμενη ένταση από τον πληθωρισμό και τις ραγδαία αυξανόμενες δαπάνες των πολέμων που έκανε στην Ευρώπη και στην Μέση Ανατολή. Στα τέλη του 16ου αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία θα γνωρίσει για πρώτη φορά ισχυρή παρακμή που έρχεται ως συνέπεια της μεγάλης υποτίμησης του νομίσματος και την κατακόρυφη άνοδο των τιμών. Μεγάλο μέρος του εμπορίου και της οικονομίας της Αυτοκρατορίας αφήνεται σε χριστιανούς και Εβραίους, αφού η άρχουσα μουσουλμανική ελίτ αυτής της περίοδου είναι μια κάστα κυρίως στρατιωτικών αξιωματούχων που δεν έχουν καμία σχέση με το εμπόριο. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με τις γεωπολιτικές και διπλωματικές διεργασίες της νέας εποχής, θα φέρει σε θέση αδιεξόδου την Οθωμανική Αυτοκρατορία με ολέθριες συνέπειες. Γεγονός που θα διαφανεί σύντομα στην Ελληνική Επανάσταση του 1821.